θυμήθηκα ότι είναι η εποχή για τις μουστίδες. Κάπως εκεί περίπου πέφτει η στάση του Βενιζέλου και είπα να μάθουμε κάτι για τα σταφύλια και κάτι για τα κρασιά και κάτι για τα πεντεμέσια και έχω στη τηλεφωνική γραμμή το φίλο μου τον Παναγιώτη. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Λοιπόν, δεν βρήκα πουθενά καλά σταφύλια. Πού ψάχνατε κύριε Καραμίτσι? Στη Λαϊκή την Πέμπτη και σε κάτι μαγαζιά την Παρασκευή. Υπάρχουν σταφύλια καλά. Βέβαια υπάρχει ένα δυστυχώς πρόβλημα στην Ελλάδα. Όπως όλα τα πράγματα είναι μισοπουλημένα, έτσι μισοπουλήσανε και τα σταφύλια. Δηλαδή? Αυτή τη στιγμή οι καλλιέργειες οι παλιές τείνουν να εξαφανιστούν, ο τρόπος καλλιέργειας βέβαια. Όχι όμως όλες. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή, μπορεί να ψάχνεις και να βρίσκεις ακόμα. Γιατί κάποτε ξεκίνησαν αυτή τη στιγμή οι Ευρωπαίοι μας, οι φίλοι μας, και πηγαίνανε στους αγρότες και τους λέγανε πώς θα πάρουν τόσα λεφτά για να βγάλεις το αμπέλι σου. Αλλά σε χρηματοδοτούμε για να κάνεις αμπέλια με υπερπαραγωγή. Επειδή φοβόντουσαν την Ελλάδα αυτή τη στιγμή για το καλό κλίμα μάλλον και για τις καλές ποιότητες, ήθελαν αυτή τη στιγμή να την εξαφανίσουν. Και δυστυχώς τώρα οι Γερμανοί φυτεύουν απεριόριστες εκτάσεις με σταφύλια. Αυτά που κάνανε πρώτα εισαγωγές από εμάς. Αλλά επειδή μας εκπροσωπούν πάντοτε ανθρώποι που με λίγο λαδάκι βολεύονται, δεν σκέπτονται αυτή τη στιγμή το αύριο και τις παγίδες που βάζουν οι υπόλοιποι. Οπότε αυτή τη στιγμή υπάρχουν σταφύλια αυτά δηλαδή που έχουν μείνει καλοί καλλιεργητές και αυτοί που δεν έχουν ξεφύγει από τις υπερπαραγωγικές ας πούμε καλλιέργειες. Δεν μπορεί ας πούμε ένα αμπέλι να βγάζει 3 και 4 τόνους το στρέμμα, επειδή μας χρηματοδότησαν οι φίλοι μας για να μπορέσουμε αυτή τη στιγμή να κάνουν παραγωγή. Εξηγήστε όμως και για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό, γιατί πολλοί κόσμος μπορεί να μην το καταλαβαίνει. Γιατί φαντάζομαι ότι ένα αμπέλι που κάνει την λεγόμενη υπερπαραγωγή τρώει και πολύ περισσότερο φάρμακο, έτσι. Πολύ φάρμακο. Αυτή τη στιγμή η Γερμανία, που ήταν η μεγαλύτερη βιομηχανική χώρα, σήμερα γίνεται βιολογική. Άμα θα πάτε στα βιολογικά, τα περισσότερα είδη είναι βιολογικά Γερμανίας. Και εμείς που είμαστε μέχρι το 1973 χώρα βιολογική, προσπαθούμε να την κάνουμε με τα αλόγιστα φάρμακα που δίνουν ορισμένοι για να παίρνουν δυστυχώς τις προμήθειες, χώρα φαρμακευτική. Γι' αυτό λέμε ας πούμε να μην είναι πολύ μεγάλη η ρόγα. Κάποιοι θα παρεξηγηθούν. Δεν δικαιολογείται στην Ελλάδα τώρα που ό,τι φυτεύει είναι άγιο πράγμα και γίνεται, να πάει να το ορμονιάσει ο άλλος. Να μην είναι μεγάλη ρόγα. Θέλετε να φάτε σταφίδα. Πάρτε τη σταφίδα που έχει την ψηλότερη ρόγα. Γιατί να βρείτε την. Πού θα τη βρούμε αυτή, δεν έχω καταλάβει. Γιατί εγώ που πάω να πάρω σταφύλι. Άμα ο κόσμος ήξερε και μόλις πήγαινε στις σταφίδες που είναι φουσκωμένες, δεν τις ακούμπαγε κανένας, θα αναγκαζόντουσαν, θα ξυπνάγανε και οι αγρότες και θα λέγανε όχι ρε κύριε, δεν βάζουμε πάλι ορμόνη. Για να μην γίνει παρεξήγηση που είπα μην μπαίνετε με μεγάλη ρόγα, εννοούσα ας πούμε το σταφυλιού. Έτσι, μην είναι. Κρασιά θα έχουμε καλά κρασιά εφέτος. Κρασιά έχουμε πάντα καλά, πάντοτε μπορούμε και επιλέγουμε. Βέβαια αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα άλλο πρόβλημα, αυτό που είπαμε με τα φάρμακα. Ενώ είπαμε μέχρι το 1973 όλη η Ελλάδα ήταν βιολογική, ενώ μπορεί να πάει να ρίξει τα βιολογικά φάρμακα, πάει να θιαφίσει, να πάει να ρίξει το χαλκό που χρησιμοποιούσαν οι παλιοί. Παίρνουν αυτή τη στιγμή, έχουν πέσει σε ένα φαύλο κύκλο των βιομηχανιών, ρίξε αυτό, ρίξε εκείνο, ρίξε τ' άλλο, για να συντηρούν τις ασθένειες. Αλλά να συντηρούν και να χρηματίζονται και οι βιομηχανίες. Αυτό δυστυχώς δεν μπόρεσα να το καταλάβω ακόμα, γιατί από αυτούς που είναι στις διοικήσεις δεν ξεκινάνε αυτή τη στιγμή ένα πρόγραμμα να βγουν στα ραδιόφωνα, στη τηλεόραση και να πει όχι ρε παιδιά, μην πεθαίνετε άλλο, σταματήστε. Έχουμε το καλύτερο κλίμα για να φτιάξουμε τα καλύτερα πράγματα. Και δυστυχώς έχουν φέρει σε μια κατάσταση όλους τους παραγωγούς που δεν το βλέπουν δυστυχώς για να πτωχεύουν. Και Παναγιώτη για άλλα πράγματα σε βγάλω στον αέρα, αλλά καταλαβαίνω την πίκρα σου και την καντήλα σου. Αυτή τη στιγμή προσέξτε τι άλλο κάνουνε. Φέρουν εισαγόμενα κρασιά τα χειρότερα της αγοράς. Ναι, από τη Χιλή. Από παντού. Από παντού. Και βάζουν αυτά η δεύτερη πληγή στα πολυκαταστήματα. Έχουν βάλει τον κόσμο να λέει πόσο κάνει. Μα πόσο κάνει αυτή τη στιγμή όταν πας και σε αναγκάζει να πας στο φτηνότερο, αυτή τη στιγμή σου δίνει αυτό που μπορεί. Γιατί αυτή τη στιγμή μπήκαμε στην παγκοσμιοποίηση και μπορούν και φέρουν αυτή τη στιγμή σκόρδα από την Κίνα και από την Τουρκία. Χθες είδα λεμόνια από την Αργεντινή. Εμείς μια λεμονιά έχουμε στο σπίτι και έχουμε βγάλει τη χρονιά όλοι. Αυτοί που τα κάνανε όμως
Έχουν να πουλήσουν Mercedes και Αλφα Ρωμαίο και Fiat και Μα έχει πέσει η αγορά. βιομηχανικά πράγματα στους εκεί που κάνουν ανταλλαγή προϊόντων. Μάλιστα. Αφού εμείς δεν έχουμε εξαγωγές. Μάλλον μας κάνανε να μην έχουμε εξαγωγές. Τι θέλουμε την παγκοσμιοποίηση. Δεν σε έβγαλα στα βαθιά για να γκρινιάσαι, παρακαλώ. Μπορείς να απαντήσεις, άστο. Μπορεί να απαντήσεις την ερώτηση της πόλης. Ό,τι θέλετε. Παίρνει, λέει, από την αγορά πετιμέζι και το βρίσκει πολύ σκούρο. Μήπως, λέει, είναι καραμελωμένο. Το πετιμέζι πρέπει να είναι σκούρο. Γιατί το πετιμέζι είναι ένα παραδοσιακό προϊόν που παίρνουμε τον μούστο και τον βράζουμε με παραδοσιακό τρόπο με τη φωτιά μέχρι να συμπυκνωθεί και να γίνει παχύρευστο. Επειδή καραμελοποιείται, γίνεται μαύρο. Ναι. Και είναι γύρω στα 36-37 μπομέ. Αυτό είναι το πετιμέζι. Ναι, το πετιμέζι βέβαια είναι το πιο καλό να το φτιάξεις από σταφύλι μούστο και να το βράσεις και όχι να το κάνεις από σταφιδίνη. Γιατί σταφιδίνη είναι μια δεύτερη επεξεργασία που είναι δεύτερο υλικό. Ερώτηση. Εσύ πόσα... Σου μιλάω στον ελληνικό γιατί με ένα λεπτό κύριε Καλαμίτση. Παρακαλώ. Μήπως είστε κι εσείς ας πούμε και δεν με αφήνετε να πω αυτά που χρειάζεται όπως είναι οι περισσότεροι. Ακριβώς. Δεν έχετε πέσει έξω καθόλου. Στις δημόσιες καρέκλες. Έχουμε ήδη φτάσει ας πούμε στο να πρέπει να κάνουμε διακόπη και θέλω μια τελευταία ερώτηση. Μάλιστα. Πόσα διαφορετικά πετιμέζια μπορείτε να μας δώσετε. Η σύγχρονη τεχνολογία μπορούμε αυτή τη στιγμή να φτιάξουμε τον μούστο να το συμπυκνώσουμε με θερμοκρασία περιβάλλοντος σε κενό. Και αυτή τη στιγμή αυτό δεν είναι καραμελοποιημένο γιατί γίνεται σε θερμοκρασία περιβάλλοντος. Το πετιμέζι το παραδοσιακό όμως είναι με τη φωτιά. Αλλά όταν είναι από σταφύλι είναι καλό. Ναι, συγγνώμη, έκανα μια ερώτηση και μου απαντάτε σαν το Βενιζέλο. Πόσα διαφορετικών γεύσεων πετιμέζια μπορείτε να μας δώσετε. Όσες ποιότητες σταφυλιού υπάρχουν. Ωραία. Είμαστε λοιπόν, μπορούμε να πάρουμε. Και είναι, το πίνεις ας πούμε ένα ποτηράκι μικρό, ένα σφινάκι το πρωί. Εγώ το βάζω βασικά στο ταχίνι, γιατί αλλιώς δεν μπορώ να φάω. Είναι ωραίο. Λοιπόν, ο Ζαχαίος έχει πολλές ποιότητες λοιπόν αυτή τη στιγμή πετιμεζιού και συμπυκνωμένου μούστου να περάσετε, γιατί εμείς έχουμε τη δυνατότητα να κεράσουμε όλη την Αττική που θα περάσει από εδώ. Ωραία. Όποιος περάσει από το πατητήρι του Ζαχαίου στην Παιανία θα πιει τζάμπα. Καλημέρα κύριε Παναγιώτη. Να είστε καλά. Φιλιά σε όλους. Και στην